Λοιπόν, είμαστε στην Ταϊλάνδη με το φίλο μας τον Παναγιώτη, Μαρία, Κατερίνα και γείτονες. PP Island. You stay here, we come back. Χάλια εδώ, όπως βλέπετε όλο εδώ. You give me 200 baht and I drive. Βιτήρης, φυσικά. You give me 200 baht and I drive, come back 1 hour. Και είμαστε στο Blue Hole. Είναι και ο οδηγός μας. Δεν είναι δικό μας, Και ο Παναγιώτης είναι έτοιμος ο γείτονας να κάνει μια κολοτούμπα. Είναι για να τον πιάσω. Έτσι είμαστε έτοιμοι. Και κλατς! Μας έκανε μουσκίδι. Α, την πήρε τη σκάλα. Χαμός βλέπω εδώ από κίνηση. Και ξεκινάμε για Maya Bay. Blue Hole by Maya Bay. Πού το είναι? Ερχόμαστε. Ρε Ρον.